Ωστόσο, δεν βγήκε λευκός καπνός από αυτή τη συνάντηση. Μάλιστα, πληροφορίες λένε πως ο Αλέξης Τσίπρας πρότεινε στον Σταύρο Θεοδωράκη και μία θέση στην κυβέρνηση, στον τομέα που αφορά στην ανασυγκρότηση του κράτους. Ωστόσο, όμως, ο κύριος Θεοδωράκης έχει αρνηθεί τη συμμετοχή του σε αυτή την κυβέρνηση, καθώς δεν συμφωνεί με την σύμπραξη με τους ΑΝΕΛ. Άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να συμμετάσχει σε μια εθνική ομάδα διαπραγμάτευσης. Περιμένει, όπως είπε, τις προγραμματικές δηλώσεις του Αλέξη Τσίπρα στην Βουλή και κατά περίπτωση ενδεχομένως να στηρίζει κάποια νομοσχέδια. Και όπως είπε, το σημαντικό είναι να υπάρχουν σημεία να βρούμε και να βρεθεί μια συμφωνία. Λοιπόν, βλέπουμε εμείς πλάνα από τη συνάντηση των δύο στο γραφείο του κυρίου Τσίπρα στην Κουμουνδούρου, το οποίο έχει και ωραία θέα. Βλέπει Ακρόπολη. Βλέπει την Ακρόπολη, ναι. Είναι ωραίο. Έχει και ωραίο. Δώστε το λίγο να το δούμε. Έχει και έναν ωραίο πίνακα. Αν πάτε λίγο στην αρχή του πλάνου, στην αρχή τη συνάντηση, θα δείτε και έναν ωραίο πίνακα. Τι πίνακα είναι αυτό, Ειρήνη, ξέρουμε. Να κάνουμε και ένα ρεπορτάζ, να δούμε τι είναι αυτό που κοσμεί το. Βεβαίως, κοσμεί το. Εντάξει, η τέχνη δεν είναι και το φόρτε μας. Τι να κάνουμε, κάποιος να μας ενημερώσει ποιος υπογράφει τον πίνακα. Να ακούσουμε δήλωση του κυρίου Θεοδωράκη. Λοιπόν, ευχαριστώ επίσης πάρα πολύ και τον Νίκο Τοσούλη μέσα του Twitter που είδαμε τον ωραίο πίνακα στο γραφείο του κυρίου Τσίπρα, αυτόν μπροστά από τον οποίο έγινε και το πλάνο το περίφημα με τον κύριο Θοδωράκη, και αναρωτήθηκα εγώ ποιος είναι ο καλλιτέχνης που υπογράφει. Λοιπόν, είναι Κωστής Γεωργίου, είναι διεθνούς φήμης ο ζωγράφος που υπογράφει το έργο αυτό, με πολύ έντονα χρώματα. Έργο του υπάρχουν στο εξωτερικό, σε αρκετά γραφεία, σε δημόσια κτίρια, στο νοσοκομείο των Βρυξελών υπάρχει έργο του επίσης. Είναι διεθνούς φήμης ο ζωγράφος και ένα από τα καλύτερα του έργα αυτό. Μας εντυπωσίασε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Νίκο Σούλη, για τη βοήθεια.